10 χρόνια κτήμα στα κάστρα Θεσσαλονίκης. Φέτος γιορτάσαμε με απίθανες εκδηλώσεις, γεμάτες εκπλήξεις και δώρα που έκαναν τα Σαββατοκύριακά μας αξέχαστα. Ας ξαναζήσουμε μαζί τις στιγμές που έφεραν τον ενθουσιασμό και το κέφι στα ύψη. Ξεκινήσαμε στις 14 Σεπτεμβρίου με την μπύρα Νύμφη που γέμισε το χώρο με δώρα και έφερε τον καθρέφτη Γοργόνα για μοναδικά κλικς. Την επόμενη μέρα, ο Θοδωρής Σταματίου με την Πάτρον Τεκίλα μας ξεσήκωσε με 2 εκπληκτικά κοκτέιλ, ενώ η κλήρωση μοίρασε δώρα τεκίλα σε τυχερούς. Το Σάββατο 21 Σεπτεμβρίου, οι λάτρεις του καφέ απόλαυσαν τα αρώματα λουμίδι και Νεσκαφέ και δόθηκαν δώρο καφέδες για το σπίτι. Ενώ το βράδυ ήρθαν οι βελούδινες γεύσεις από Παράγκα Κυριάννη και 3 μάγισσες με φιάλες δώρο στους τυχερούς της βραδιάς. Και δεν σταματήσαμε εκεί. Πάνω από 500 παγωτά κρικρί μοίρασαν χαρά στις 22 Σεπτεμβρίου. Ενώ το ροζέ κρασί Αναστασία χάρισε φιάλες σε τυχερούς επισκέπτες για να απολαύσουν στο σπίτι. Στις 28 Σεπτεμβρίου, τα μοναδικά signature cocktails του Γιάννη Οικονόμου έγιναν sold out. Και στις 29 Σεπτεμβρίου, το Aperol Spritz έφερε ατμόσφαιρα ηλιοβασιλέματος και πλούσια δώρα στους παρευρισκόμενους. Την ίδια μέρα, στην εκδήλωση του Ήλι, 2 τυχεροί κέρδισαν από μια καφετιέρα Ήλι για στιγμές απόλαυσης και στο σπίτι τους. Η γιορτή κορυφώθηκε με τα εκλεκτά κρασιά κτήμα Γεροβασιλείου και βίβλια χώρα στις 5 Οκτωβρίου και έκλεισε στις 6 Οκτωβρίου με την εξαιρετική Μαλαγουζιά και το κτήμα Α που πρόσφεραν φιάλες στους τυχερούς της βραδιάς. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε αυτή την αξέχαστη επαιτειακή γιορτή. Ανυπομονούμε να μοιραστούμε μαζί σας ακόμα περισσότερες στιγμές στο κτήμα.